Καλησπέρα, θα κάνουμε unboxing το Biblios Dice. Ανοίξουμε το κουτάκι να δούμε τι έχει μέσα. Βρίσκουμε τους κανόνες. Κάποια ταμπλό, λογικά είναι τα ταμπλό των παικτών. Το setup του παιχνιδιού. Τα χαρτόνια με τα tokens. Κάρτες. Έχουν μέσα νομίσματα. Λογικά θα έχουν και κάποια μοναστήρια όπως το απλό. Κυβάκια. Και φυσικά ζάρια. Όπως βλέπουμε τα ζάρια είναι custom, δεν είναι μόνο τα κλασικά ζάρια του απλού παιχνιδιού. Αυτό ήταν το Biblios Dice.